11 γιατροί, 3 πανεπιστημιακοί και υπόλοιποι δημοσίων νοσοκομείων ευρέθησαν σε λογαριασμούς τους 5.800.000 ευρώ, γιατί φαίνεται, κύριε Περίδη, κύριε Ιατροδικαστά, σας καλησπερίζω, να είχαν άμεση εμπλοκή με εταιρείες που έβαζαν βίδες, λάμες και άλλα συναφή πράγματα, υλικά σε ασθενείς, μόνο και μόνο για να παίρνουν μίζες. Για όνομα του Θεού. Για όνομα του Θεού, και όπως το λέτε ακριβώς είναι. Και ερχόμαστε σήμερα, κυρίες και κύριοι, να ακουμπήσουμε ένα τέτοιο θέμα, λες και ξέραμε τι έχει κάνει το ΣΔΟΕ. Μήπως ξέραμε. Πάμε στο στούντιο 2 να καλησπερίσουμε την κυρία Παναγιώτα Καβαρνού. Καλησπέρα, κυρία Καβαρνού. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Η κυρία Καβαρνού, κυρίες και κύριοι, έχει πέσει θύμα έτσι και αλλιώς κάτι να σε εγχειρήσω, όπως το λέμε στο χωριό μου στη Ζάκυνθο. Και αν η κυρία Καβαρνού, ενώ δεν χρειαζόταν, θα μας εξηγήσει ο ιατροδικαστής, ο τεχνικός της σύμβουλος, ο κύριος Περίδης, έκατσε μια φορά να εγχειριστεί, επειδή γλυκάθηκαν οι γιατροί, κάτσε και μια δεύτερη, κάτσε και μια τρίτη, κάτσε και μια τέταρτη. Το είχε κάνει το χειρουργείο κρεβάτι του σπιτιού της. Και αντιλαμβάνεστε ότι για μια απλή διαδικασία πόνου στη μέση, όπως τα λέγαμε, κατέληξε, κύριε Αναγνώστου, να έχει εγχειριστεί Πολάκης μόνο και μόνο, όπως κατά τους ισχυρισμούς της ιδείας, αλλά και μιας εμπεριστατωμένης έκθεσης πολυσέλιδης, 100 σελίδες και πλέον, του ιατροδικαστή, αυτά έγιναν από τους γιατρούς για να χρησιμοποιούν υλικά προκειμένου να πάρουν μίζες. Χωρίς να είναι απαραίτητα. Χωρίς να είναι απαραίτητα. Ακούστε. Καθόλου απαραίτητα. Πριν πάμε, κυρία Καβαρνού, σε εσάς, θέλω να ακούσουμε, σας παρακαλώ, από τον κύριο Περίδη, με 5 κουβέντες, το ιστορικό της ταλαιπωρίας σας. Παρακαλώ. Το 2002 αισθάνεται κάποιους οσφυϊκούς πόνους, δηλαδή πόνους στη μέση, και ένα μούδιασμα στο αριστερό κάτω άκρο. Αποτέλεσμα να απευθυνθεί σε έναν ορθοπαιδικό ως όφιλε να πράξει. Πράγματι επισκέπτεται κάποιον ορθοπαιδικό για αυτήν την απλή οσφιαλγία την οποία είχε, και ενώ εξετάζοντάς την κλινικά θα έπρεπε ο ορθοπαιδικός να την παραπέμψει σε φυσιοθεραπείες αρχικά και στην πορεία που θα είχαν διάρκεια τουλάχιστον 6 μήνες για να λυθεί το πρόβλημα με την ως καλύτερη λύση, απέναντίας εκεί ανακαλύπτεται, παρότι βέβαια και η μαγνητική τομογραφία την οποία είχε κάνει το 2002 δεν έβρισκε πρόβλημα τέτοιο που να μπορεί να της επιτρέψει άλλο πέραν από κάθε άλλη αμφιβολία μια φυσιοθεραπεία. Δεν χρειαζόταν εγχειρήσεις. Δεν χρειαζόταν να γίνει εγχείρηση. Βέβαια, ο ελεγκτής γιατρός του ΙΚΑ δήλωσε η απλή πρώτη διάγνωση ήταν μια κύλη δίσκου, δηλαδή μια πρόπτωση απλή που θα είχε ένας δίσκος όπως οι περισσότεροι έχουμε, στη σπονδυλική στήλη. Έτσι μιλάμε πάντα για τη σπονδυλική στήλη. Στην πορεία όμως έκανε μία δισκεκτομή και οπίστια σπονδυλοδεσία στο επίπεδο όμικρον 5 Ι1, δηλαδή στην οσφή και στην ιερά χώρα. Από εκεί και πέρα ξεκινάνε όλες οι ταλαιπωρίες, όλα τα δεινά, όλη η δυστυχία. Αυτό γιατί το έκαναν οι γιατροί, κύριε Ιατροδικαστά? Είπαμε και στις άλλες προηγούμενες εκπομπές μας, όπως λέμε, θα πούμε και στις επόμενες, ότι υπάρχει μία μαφία, μία ιατρική συντεχνία η ονομαζόμενη, η οποία λειτουργεί δίκην σφαγέως να κάνουμε εγχειρήσεις εκεί που δεν χρειάζονται, άσχετα αν καταστρέφουμε, αρρωσταίνουμε με βαριές παθήσεις στην ζωή και στον οργανισμό του ανθρώπου, αρκεί να κάνουμε επιδεινώνοντας καταστάσεις ως βαριές βλάβες για να πάρουν προφυγωμό του σήμερα χρήματος. δικαστικά, πού βρίσκεται η υπόθεση αυτή? Δεν έχουμε μπορέσει δυστυχώς από το 2004 να δικάσουμε. Και μάλιστα προ ενός μήνα... Έχει ασκηθεί ποινική δίωξη? Δυστυχώς ο δικηγόρος τότε, το 2004, δεν έκανε μήνυση, δηλαδή έκανε ασφαλιστικά μέτρα τα οποία και απορρίφθησαν. Η αγωγή όμως η οποία ασκήθηκε από το 2004 δεν έχουμε μπορέσει να τη δικάσει, διότι προμηνώς ζητήσανε οι αντίδικοί μας η εναγόμενη αναβολή και πάει για τα τέλη του 2015. Μου κάνει εντύπωση ότι πλέον με τις τροποποιήσεις
αρχές και του κώδικα πολιτικής Δυστυχώς. δεν επιδέχονται επανειλημμένες Καβαρνού, αναβολές. αν κάνω το όνομά σας λάθος, είναι λιγάκι. Και μου κάνει φοβερή εντύπωση, δηλαδή τι λόγους επικαλούνται και Εσείς, αναβάλουν. όταν σας έκαναν τις εγχειρήσεις οι γιατροί, σας περιέγραφαν ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα δυσεπίλητο που είναι αναγκαία η παρέμβαση, η χειρουργική, ή σας ρωτούσανε, θέλετε να κάνουμε εγχείρηση να περάσει η ώρα σας γιατί δεν έχετε τι να κάνετε σπίτι σας? Πρώτα απ' όλα δεν έχω κάνει 4 χειρουργία, έχω κάνει 6. 6 χειρουργία. 6 χειρουργία έχω κάνει. Μάλιστα. Εγώ όταν ξεκίνησα με τη μέση μου, με πόνο και πήγα στο γιατρό, κάναμε μια μαγνητική η οποία μου είπε ότι έχουμε μια κύλη μέσω σπονδύλου δίσκου και πρέπει να χειρουργηθείς. Τον ερώτησα τι επιπλοκές υπάρχουν. Εγώ ήμουν τότε 32 χρονών με 3 παιδιά. Το μικρότερο μου παιδί τότε ήταν 3 χρονών. Να τα χαίρεστε. Ευχαριστώ. Και όπως μπορείτε να καταλάβατε, ήμουνα δραστήρια, είχα 3 παιδιά, είπα να τα μεγαλώσω. Και μου λέει δεν είναι τίποτα. Σε 6 μήνες μου λέει θα πας για δουλειά. Δεν έχεις, μου λέει απολύτως τίποτα, μέχρι οικοδομή θα πας να δουλέψεις. Λέω εντάξει. Εγώ έκανα το λάθος, δεν ρώτησα πουθενά αλλού. Του έδειξα εμπιστοσύνη, χειρουργήθηκα, δεν μου είπε ότι θα μου κάνει σπονδυλοδοσία. Μου είπε ότι θα κάνουμε αφαίρεση κύλης. Και εμένα ναι, μου έκανε σπονδυλοδοσία. Έκανα 6 ώρες χειρουργείο. Μετά από 6 Κύριε ώρες. Περίδη, ένα λεπτάκι σας παρακαλώ. Αυτή η πρώτη εγχείρηση δημιούργησε την αναγκαιότητα και των υπολείπων? Ναι, γιατί όταν έκανα το χειρουργείο, μετά από 3 μήνες ξεκινήσαν πάλι πόνοι. Χειρότεροι πόνοι. Πιο δυνατοί πόνοι. Ένα λεπτάκι τώρα, εγώ διερευνώ κάτι με την ερώτησή μου, Ναι, χωρίς ναι. να είμαι καθόλου κακοπρέπτος. Κύριε Περίδη, θέλω να μου απαντήσετε εσείς επιστημονικά. Λέτε, ισχυρίζεστε ή υπονοείτε ότι η πρώτη εγχείρηση αποτέλεσε, όχι παρακαλώ, έναν δόλιο τρόπο που λειτουργήσε ως βάση για να γίνουν οι υπόλοιπες εγχειρήσεις? Ασφαλώς. Δηλαδή πήγαμε το αμάξι μας, παρακαλώ, στο συνεργείο για μία βλάβη και ο ιδιοκτήτης του συνεργείου μας χάλασε κάτι άλλο για να ξαναπάμε την άλλη εβδομάδα? Ναι, ακριβώς έτσι, ακριβώς όπως το περιγράφετε. Τον Διότι απίστευτο. η ακτινογραφία η οποία υπήρχε Σας δείχνει. και μας δείχνει η ακτινογραφία δεν ανεβρίσκεται ούτε εικόνα σπονδυλολίσθησης ούτε σημεία σπονδυλικής αστάθειας. Κατά συνέπεια, τι εγχείρηση τότε κάναμε? Δηλαδή κατασκευάσαμε τεχνικά μία πάθηση, μία βλάβη, ενώ η μαγνητική μας το Ποιο νοσοκομείο αποκλείει. είναι αυτά, κύριε Περίδη? Το όνομα του νοσοκομείου, μην πείτε τους γιατρούς. Στο Εγάλεο, μια ιδιωτική κλινική. Σε ιδιωτική κλινική. Ναι. Το κόστος από όλη αυτή την συμμορία, γιατί περί συμμορίας πρόκειται, ασφαλώς. πόσο ήταν το όφελος? Το οικονομικό για αυτούς? Επειδή καταγγέλθησαν από εμένα στον επιθεωρητή του Σώματος Ελεγκτών Υπουργείου Υγείας Πρόνοιας, μου είπαν εκεί που συζήτησα οι άνθρωποι που ασχολούνται για να βγάλουν τα πορίσματα ότι κάθε εγχείρηση κοστίζει στο δημόσιο μέσω του ΙΚΑ πάνω από 50.000 ευρώ. Άρα 300.000. Ναι, Και αλλά λέτε λες τώρα η όμως ιδιωτική ότι, έγινε. και λέτε όμως, προσέξτε τώρα, εδώ υπάρχει και μια άλλη στην συνέργεια στη ιδιωτική συμμορία. δαπανήθηκε Λέτε μεγαλύτερο τώρα ότι οι ποσό. γιατροί της κλινικής Περισσότερο. είχαν και από ελεκτές του ΙΚΑ την άδεια να υπογράφουν τα υλικά που χρησιμοποιούν. Ναι, εδώ υπάρχει η αντιφατικότητα όσον αφορά των εγγράφων, τα οποία έχουμε καταγγείλει, διότι παρουσιάζονται 2 χειρουργοί, όχι αυτός τον οποίο εμείς καταγγέλουμε, άλλος ότι έκανε την εγχείρηση, άλλος υπογράφει για τα υλικά, άλλος φαίνεται ότι έχει γίνει. Πρακτικά χειρουργείου δεν βρήκαμε, παρότι ζητήσαμε με εισαγγελικές εντολές, δεν μας έδωσαν. Και από εκεί και πέρα περιπλέκεται μια ιστορία όσον αφορά την κατανάλωση των υλικών η οποία έγινε. Και βέβαια, μέσα στους πρώτους 3 μήνες της πρώτης εγχείρησης, έσπασαν οι βίδες. Για να προκύψει κέρδος. Εδώ είναι Κύριε το πιο Σπύρο, είναι το φοβερό. μεγάλο κεφάλαιο των παράνομων προμηθειών. Έτσι. Καλά. Θυμόσαστε τι έγινε που έβαλε. Οργιάζουν, μέσα και κυρία και τα Δημητριάδου, δημόσια νοσοκομεία. οργιάζουν οι φαρμακοβιομήχανοι Τελμάτωσε με την εταιρείε υγεία. αναλώσιμων και οι υπουργοί υγείας κοιμούνται όρθιοι. Για να συνεχίσουμε. Όχι, Άπαντες, δεν κοιμούνται σας όμως. παρακαλώ, Δεν κοιμούνται, κοιμούνται σας παρακαλώ, άπαντες, όχι. από το σημερινό μέχρι τη σειρά που πέρασε. Έχω Δεν μια Κοιμούνται κοιμάται. όρθιοι. διαφορετική άποψη για το Δεν θέμα. έχουν στένος να βάλουν το δάχτυλο Ακριβώς έτσι. πάνω στο Αυτό πρόβλημα. είναι. Γιατί Αυτό ξέρετε τι ωραία που Αυτό περνάς όταν βρίσκεσαι Λέτε σε να μην δεξιώσεις ξέρουμε. με φαρμακοβιομήχανους. Και η κυρία... Γι' αυτό σας λέω, το είπατε πριν. Λέτε να μην ξέρουμε. Συγκεκριμένα, τα συγκεκριμένα είδη, το κέρδος στο εμπορικό είναι 1/5. Και το περιθώριο προμήθειας που δίνουν στους γιατρούς είναι τεράστιο. Δηλαδή οι γιατροί βγάζουν περισσότερα χρήματα από αυτά παρά από την εγχείρηση. Ακριβώς. Κυρία Καβαρνού, Αυτό είναι σήμερα η βέβαιο. υγεία σας Αν πώς μου είναι? επιτρέπετε το εξής. Μόνο να ακούσουμε την ίδια παρακαλώ. Κυρία Καβαρνού, Ναι. Καβαρνού, κάνω λάθος το όνομά σας. Καβαρνού. Σας ζητώ χίλια συγγνώμη. Πώς είναι σήμερα η υγεία σας? Πρώτα απ' όλα έχω κάνει 7 χειρουργία. Έχετε? Κάνει 7 χειρουργία. Έχω πρόβλημα γιατί από το ξεκινήσαμε και έχω φτάσει στο θώρακα. Εργάζεστε σήμερα εσείς? Εργάζεστε?
Όχι, δεν μπορώ να εργάσω, απαγορεύεται. Όχι, το επάγγελμά της ήταν κορδελιάστρα, δηλαδή ένα δυναμικό επάγγελμα που χρειαζόταν όλη τη ζωντάνια της, όλη τη δυναμική της. 32 χρονών γυναίκα και αυτή τη στιγμή είναι ανάπηρη. Υπάρχει δηλαδή απόφαση επιτροπής για να ποσοστό 67%. Πάνω από 67% βαριά σωματική βλάβη. Σήμερα πώς περνάτε οικογενειακά, έχετε 3 παιδάκια μου? Οικογενειακά περνάω με 700 ευρώ που παίρνω άντρας να το δίνω. 600 ευρώ. Και εσύ έχετε καταστηθεί ανάπηρη εξαιτίας της συμμορίας που βλέπετε. Μου έχουν καταστρέψει τη ζωή. Δεν μπορώ να πάω κάπου με τον άντρα μου. Οι οποίοι δεν τιμωρήθηκαν, δεν έχουν καταβάλει καμία αποζημίωση και η κυρία. Κάνατε στην προσπάθειά σας να βρείτε το δίκαιο σας. Μιλήσατε με διάφορους γιατρούς. Γιατί πρέπει να αναδείξουμε και την ομερτά των γιατρών. Που κανένας δεν πάει κατήγορος του αλουνού. Και σας αρνήθηκαν να έρθουν να σας βοηθήσουν. Βεβαίως. Και όλοι οι κατηγορηματικοί, όσους μίλησε, μου είπαν ότι κακώς που με εγχείρησε δεν υπήρχε ούτε κύλι. Αλλά στο δικαστήριο δεν έρχονται. Κανένας. Αυτά τα λαμόγια που σας μιλάνε. Στο δικαστήριο δεν έρχονται. Ούτε χαρτί. Ο κύριος Περίδης μου έδωσε ένα χαρτί με κάποιες ερωτήσεις να μου το φτιάξει ένας γιατρός και μου λέει: εγώ δεν φτιάχνω τέτοιο πράγμα. Ο οποίος με εγχείρησε και μου είπε τι πράγματα σου έχει κάνει. Περίδης έχει πάρει το μονοπάτι για τον Όλυμπο να γιάσει. Να το βρουν σε κανένα χατάκι στο τέλος και θα ψάχνει να βρείτε γιατρό στο τέλος. Ρωτήστε κύριε Σπίνο και πόσα κονδύλια δαπάνησε γιατί πρόκειται για ιδιωτικό νοσοκομείο. Όχι, μας ενδιαφέρει. Θέλω να σας ευχαριστήσω δημόσια, κυρία Καβαρνού, πότε θα πω το γνωστό δεν ξέρω, που ήρθατε εδώ να πείτε το πρόβλημά σας. Συνήθως το κρύβουν, συνήθως το φωλιάζουν μέσα στην καθημερινότητα και δεν θέλουν αυτό που λέμε να εκτεθούν παρά έξω. Εγώ σας καλώ δημόσια, κυρίες και κύριοι, ελάτε εδώ να καταγγείλουμε την ομερτά των γιατρών. Υπάρχουν επιστήμονες πανάξιοι, υπάρχουν επιστήμονες που δίνουν τη ζωή τους πάνω στον ασθενή. Εγώ έχω 3 μικρά ανήλικα παιδάκια και το βλέπω στο παιδόν όταν το επισκέπτομαι. Και μην φανταστείτε ότι κρατάω το παιδί μου αγκαλιά και βλέπουν το Σπίνο, αν το γνωρίζουμε. Πηγαίνει σύζυγός μου που δεν ξέρει κανένας. Υπάρχουν γιατροί στο παιδόν και στο Αγία Σοφία άριστοι, και πρέπει να σας πω ότι η σύζυγός μου μια φορά είχε κάνει μια απόπειρα γιατί ευχαριστήθηκε πάρα πολύ από τη συμπεριφορά ενός γιατρού έτσι, να τον κεράσει ένα καφέ και μόνο που δεν της το πέταξε στο πρόσωπο τον καφέ. Άλλη κατηγορία αυτοί οι γιατροί και άλλη κατηγορία τα λαμόγια, οι απατεώνες, αυτούς που θανατώσανε την υπόλοιπη ζωή της κυρίας που είδαμε. Κύριε Σπίνο, αγαπητέ Άρη, είναι το εξής. Για να κάνω ακόμα πιο μπιτζάρτα την εκπομπή σου τη σημερινή, είναι το εξής, ότι με πληροφορούσαν άνθρωποι από εταιρείες το εξής, ότι οι γιατροί χρήσονται δίκην Ολυμπιονικών. Με την έννοια δηλαδή αναφέρονται ως χρυσή, αργυρή και χάλκη. Ανάλογα με το τι καταναλώνουν. Ανάλογα με το τι κατανάλωσε ακριβώς γίνεται των υλικών, παίρνουν τα δώρα τους, παίρνουν τα ταξίδια τους. Τους ονομάζουν, όπως το λέει, τους ονομάζουν οι φαρμακοβιομηχανίες και οι εταιρείες υλικών Ολυμπιονίκες. Δηλαδή, πήρε στο χρυσό ότι έβαλες 100 κιλά βίδες μέσα σε ανθρώπους. Έλα, πάρτε το ροκάματό σου. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πολύ κύριε Περίδη για την παρουσία σας. Ερχόμαστε κυρίες και κύριοι σε ένα